Κοίτα, κοίτα εγώ τι θα κάνω εδώ. Κοίτα. Κοίτα μια γελάδα είναι αυτή. Κοίτα. Δεν πρέπει να τη τρομάζουμε την αγελάδα γιατί μετά ορμάει. Φλική αγελάδα. Μια αγελάδα. Να της κάνεις κακό. Το θεατρικό έργο οι δεντάδες. Φωνάζεις, Μανολάκη. Γέμισε. Εντάξει, τέλος, δεν θα Κάνω εγώ την αγελάδα. Ναι, αλλά τώρα μετά μου. Τώρα ήρθα, τώρα. Νιεκ. Τέλος το παιχνίδι. Να πάω να φέρω ένα βιβλίο να διαβάσουμε, εντάξει. Κάτσε να πιω και λίγο νερό, θέλω. Όχι τώρα, δίψασα, περίμενε. Δίψασε ο παπάς. Μανώλη μου είναι ξανά. Κοίτα που. Μαντήλι. Τι είναι, Μαντήλι μου είναι. γιατί το έχεις. Γιατί ζεστάθηκα και το έβγαλα. Αλλά πριν το βιβλίο. Θα τα δίδω. Να μου βγάλεις φωτογραφία. Όχι. Θέλω να διαβάσουμε ένα βιβλίο. Μανώλη. Μήπως θέλετε εδώ να κάτσετε. Μανώλη, θα διαβάσουμε το Μάγο του Όζ. Ω, κι εγώ θέλω να ακούω όμως. Κι εγώ θέλω να ακούω το Μάγο του Όζ. Κι εγώ. Δεν θα τον ακούω γιατί. Γιάκα, γιατί μωρέ. Γιατί μωρέ με τιμωρείς έτσι. Τι σου έκανα. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε ένα μικρό κοριτσάκι, η Ντόροθι, στη μέση ενός λιβαδιού στο Κάνσας, με τον θείο Χένρι και τη θεία Εμ. Ο θείος Χένρι είχε ένα μικρό σπιτάκι μέσα σε μια όμορφη φάρμα. Κάτσε όμως. Ο θείος Χένρι με την θεία Εμ κοιμόντουσαν σε ένα μεγάλο κρεβάτι στη μία γωνία, ενώ η Ντόροθι σε ένα... Εκεί κοιμάταν. Ναι, και η Ντόροθι κοιμόταν στην άλλη γωνία σε ένα μικρό κρεβατάκι. Και η Ντόροθι είχε ένα μικρό σκυλάκι. Τον Τότο, που την ακολουθούσε παντού. Γιατί την αγαπούσε πολύ και δεν ήθελε να είναι μακριά της. Οπότε πήγαινε πολύ κοντά. Κάτσε ένα φυλάκι. Μια μέρα ξέσπασε δυνατός κυκλώνας. Θυμάσαι τι είναι ο κυκλώνας? Ναι. Τι είναι? Ένας Ένας ανεμοστρόβιλος. Κάτσε το ακούω αυτό το ωραίο παραμύθι. Δεν το ξέρεις εσύ. Ανεμοστρόβιλος. Ξέρεις. Το Εσύ δεν ξέρεις. ξέρεις, δεν μπορείς να το ακούσεις μου φαίνεται. Το ξέρεις εσύ. Εγώ θέλω να το ακούσω όμως αυτό. Η Είναι θεία πάρα Εμ πολύ ωραίο. άφησε τη δουλειά της και έτρεξε στην πόρτα. Ντόροθι, τρέξε στο κελάρι. Γιατί? Της φώναξε. Γιατί το κελάρι ήταν υπόγειο.
Και όταν είναι υπόγειο ένα κελάρι, δεν μπορεί ο αναστημοστρόβιλος, ο κυκλάς, να το πάρει και να το σηκώσει ψηλά. Γιατί είναι μέσα στη γη χωμένο. Κελάρι όμως, Κώστα, νομίζω ότι είναι αυτό που φυλάνε το κρασί. Ναι, φυλάνε το κρασί. Διάφορα. Το υπόγειο, ναι. Όχι διάφορα, Μανώλη. Το κελάρι είναι και υπόγειο. Φυλάνε και τα πτώματα. Το κελάρι είναι και υπόγειο. Κελάρι είναι υπόγειο που αυτό. φυλάς κρασί. Ναι, αλλά είναι και υπόγειο. Όχι άλλα.